Λοιπόν, καλησπέρα καταρχάς. Το βίντεο είναι αυτό. Είναι για να πω και χρόνια πολλά, επειδή έχουν γενέθλια ένα ζευγαράκι. Και θέλω να τους πω χρόνια πολλά μέσα αυτού του βίντεο. Το βλέπετε αυτή τη στιγμή εσείς οι δύο. Ναι, και είμαι σίγουρος ότι γελάτε, αλλά δεν πειράζει. Έτσι είμαι εγώ, για να γίνουμε πάντα ρεζίλοι εδώ, δεν πειράζει. Θέλω να σας πω χρόνια πολλά και στους δυο σας, να είστε πάντα μαζί. Γρηγόρη και Χριστίνα. Να αγαπιέστε. Και θέλω να σας αφιερώσω ένα τραγουδάκι. Α, επίσης, το Σάββατο, 24 του μήνα τώρα, 24 Οκτωβρίου του 9, τώρα, Χριστίνα, σε σένα πάει αυτό, θέλω να έρθετε Θήβα. Θήβα, ναι. Θα θυμηθούμε τα καλά παλιά όλοι μαζί, κάπου στο Νουέβο, να θυμηθούμε όλα τα καλά παλιά έτσι μαζί, να γελάσουμε λιγάκι. Λοιπόν, το τραγουδάκι που θέλω να σας αφιερώσω είναι αυτό. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Tina and Greg. Happy birthday to